Στο σημείο που είπαμε με τα φιλαράκια, προς το σχεδόν μικρούλια. Εδώ με το μοχάβι μας, το γκρόμ. Ίδια παθήκε. Recovery mode. Και συνεχίζουμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε έρθει δίπλα στην παραλία. Είναι και τρομερή τοποθεσία. Όποιος βαρεθεί πάει και παίζει και μια βουτιά. Εδώ είμαστε και έχουμε σκαρφαλώσει όλο αυτό το μονοπάτι να είναι πάνω. Τώρα θα ξανακατέβουμε λιγάκι. Δεν ξέρω πού. Τρομερή θέα. Wow. Πάμε τώρα TRX. Για να δούμε. Πετρί. Βάζουμε και cruise control. Έλα Canyon Trail. Έλα Canyon Trail. Λαστιχάρα. Άλλο σημείο εδώ. Challenging. Τώρα δεξιά. Μπορώ να ομολογήσω ότι ο χειρισμός του για brushless έχουμε και τα scale μας για να τελειώσουμε λίγο.